disclosure, πρώτα απ' όλα. Ο Μανώλης Προκοπάκης ήταν μαθητής μου. Ήταν στην πρώτη χρονιά, στην πρώτη τάξη, πρώτο έτος της Ιατρικής Σχολής της Κρήτης, τότε που ήμασταν ακόμα σχεδόν σε παραπήγματα. Ήταν από τα αστέρια από τότε. Και σε αυτόν οφείλω και το θέμα, διότι μιλήσαμε με την προοπτική μιας πρόσκλησης εδώ, μιλήσαμε για τι θα σκεφτόταν να μιλήσω, με πλαστικότητα του εγκεφάλου, και αυτό είναι κάτι που με αφορά και εμένα προσωπικά. Φοράω ακουστικά βαρικοίες εδώ και χρόνια και σε κάποιο βαθμό ακόμα παιδεύομαι για να καταλαβαίνω πολύ καλά την ομιλία. Όλα τα άλλα είναι θαυμάσια. Η ομιλία όμως έχει πρόβλημα. Και θα μιλήσω γι' αυτό. Γρήγορα, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας σε μια αναφορά που είχε για την κοφότητα και την απώλεια της ακοής, διότι πάνω από το 5% του πληθυσμού, πάνω από 400 εκατομμύρια άνθρωποι χρειάζονται αποκατάσταση. Έχουν βαριάς μορφής, μέτρης βαριάς μορφής ακοή για την αντιμετώπιση της ακοής. Μέχρι το 50, 1 στους 10 ανθρώπους θα έχουν ανάγκη, θα έχουν αναπηρία λόγω απώλειας ακοής. Και η αναπηρία τι γνωρίζουμε? Δυσκολίες στην επικοινωνία, απόσυρση, προβλήματα κοινωνικά και, να το πούμε αυτό, ένας μεγάλος συσχετισμός με την εμφάνιση άνοιας. Εδώ θέλει προσοχή, μιλάμε για συσχετισμό, δεν έχουμε σαφή δεδομένα ότι η βαρικοεία καθεαυτής προκαλεί την άνοια. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Ακουστικά. Θαυμάσια ακουστικά, η τεχνολογία είναι περίφημη, έχουμε ακούσει πολύ ωραία στοιχεία για αυτό, αλλά δεν ικανοποιούνται οι άνθρωποι, δεν ακούω, αλλά δεν καταλαβαίνω. Οι δε συγγενείς μας λένε, μα φορά τα ακουστικά τώρα, γιατί μου λες να επαναλάβω και δεν καταλαβαίνεις? Τα ακουστικά αυξάνουν την ακουστότητα και βελτιώνουν και το σήμα. Όμως, η βελτίωση στην κατανάλωση του λόγου προκύπτει από επαναρρύθμιση του εγκεφάλου. Αυτό το οποίο έχει συμβεί είναι ότι μια περιφερειακή βλάβη, μειωμένη ακουστότητα και κυρίως μειωμένη ακουστότητα στις υψηλές συχνότητες, γιατί μιλάμε για την πιο συχνή μορφή της βαρικοείας, της μεγάλης ηλικίας, χάνονται υψηλές συχνότητες και οι υψηλές συχνότητες είναι αυτές οι οποίες αφορούν σύμφωνα. Χωρίς τα σύμφωνα δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι γίνεται. Μπάλα, σκάλα, φάλα, ακούγονται χωρίς τα σύμφωνα. Και η διάκριση των λέξεων πάσχει πολύ έντονα και είναι το κλασικό. Ακούω κάπως αρκετά, αλλά όχι καλά. Κεντρικά υπάρχει αυξημένη εξάρτηση από τα συμφραζόμενα και από οπτικές και γνωστική προσπάθεια μεγάλη και κόπωση για την κατανόηση. Και αυτό που συμβαίνει, που έχει συμβεί στον εγκέφαλο σιγά σιγά, είναι μια αναδιοργάνωση των ακουστικών περιοχών. Μια αλλαγή στη φυσιολογία, δεν ξέρω για ανατομία, μάλλον δεν συμβαίνει ανατομική αλλαγή του εγκεφάλου. Μέρος του ακουστικού φλοιού καταλαμβάνεται από τον οπτικό φλοιό. Τα data αυτά είναι από τη δουλειά της ομάδας της Arnold Armas στο Κολοράντο, στο οποίο οφείλεται ένα μεγάλο μέρος αυτής της γνώσης που έχουμε. Νευροπλαστικότητα ορίζεται ως το νευροπλαστικό συστήματος να αλλάζει συνδέσεις και κατόφλια ανάλογα με την εμπειρία. Να τις αλλάξει όμως αυτές μακροχρόνια, να παραμένουν αυτές οι αλλαγές. Και αυτό το οποίο συμβαίνει εδώ και βλέπετε, αριστερά έχουμε πρόκειται για ηλεκτροεγκεφαλογραφήματα υψηλής ευκρίνειας. Έχουμε οπτικά προκυπτά δυναμικά σε φυσιολογικά άτομα, οπτικός φλοιός.
P1, νη1, P2. Είναι το P1, όπως ακούσαμε, αφορά πρώτη επεξεργασία. Το νη1 και κυρίως το P2 αφορούν γνωστική επεξεργασία, ανώτατου βαθμού επεξεργασία. Σε βαρυπωία, ενώ το P1 δεν επηρεάζεται, το P2, το νη1 και το P2 έχουν μετακίνηση από τον οπτικό στο φλοιό τον ακουστικό. Αισθηριακή αποστέρηση προκαλεί κατά κανόνα τέτοιες αλλαγές στον εγκέφαλο. Το ίδιο συμβαίνει και με αισθηριακή αποστέρηση στην όραση. Τα ακουστικά αποκαθιστούν την πρόσβαση. Ενισχύουν εκείνες τις συχνότητες οι οποίες λείπουν, οι οποίες πάσχουν. Και μάλιστα, αν είναι διαθέσιμα, έχουν και κατεύθυνη κινητικότητα και μείωση θορύβου. Δεν αποκαθιστούν όμως άμεσα τη λειτουργία. Η κοχλειακή αλλίωση αφενός παραμένει, το σήμα είναι πάντα ανηφορτικό, δεν είναι όπως ήταν παλιά. Και στην αρχή ακούγονται τα βήματα, τσαλάκωμα του φατιού, όλη η περίοδο. Αλλά η κατανόηση του λόγου βελτιώνεται σταδιακά. Παίρνει χρόνο. Η ομάδα της Άρμα έδειξε ότι η χρήση ακουστικών βελτιώνει, αλλάζει μάλλον την κατανομή αυτή στον εγκέφαλο, νευροπλαστικότητα, συγγνώμη. Εδώ είναι πριν τη χρήση των ακουστικών, το νη1 και το P2 έχουν μετακινηθεί προς τον κορταφικό φλοιό. Μετά τη χρήση των ακουστικών, 6 μήνες, όμως 6 μήνες τα πράγματα γυρνάνε πίσω στο φυσιολογικό. Έχουμε λοιπόν μια αντιστροφή της διατροπικής αλλαγής που έχει γίνει στον εγκέφαλο, επειδή τα ακουστικά. Όμως, για να γίνει αυτό, χρειάζεται χρόνος. Σε λίγες μέρες εξοικειώνεται το αυτή με τους νέους οίκους. Σε κάποιες εβδομάδες αρχίζουν οι πρώιμες γλυκές αλλαγές στο φλοιό και μετά από μήνες, 6 έχουμε σε αυτό το παράδειγμα, σταθεροποιείται η κατάσταση. Στην κλινική πράξη λοιπόν, προσαρμογή απαιτεί εβδομάδες ή μήνες, ιδιαίτερα για σύνθετα ακουστικά περιβάλλοντα. Πολλοί ομιλητές, θόρυβος, background. Και η χρήση των ακουστικών, αν ξεκινήσει νωρίς, αν είναι συστηματική, αν η έκθεση στην ομιλία είναι μεγάλη, συχνή, όχι μόνο μουσική, όχι μόνο η ομιλία είναι μεγάλη, τότε είναι ταχύτερη. Πολύ σημαντικό είναι, αν είναι δυνατόν να χρησιμοποιηθούν, και νομίζω πως θα πρέπει να αρχίσουν να χρησιμοποιούνται για την επιτάχυνση της ανάληψης, ασκήσεις προσαρμογής. Υπάρχουν ασκήσεις προσαρμογής και πρωτόκολλα ακουστικής αποκατάστασης, τα οποία κυκλοφορούν. Τελικά, συμπεράσματα. Η ακουστική αποκατάσταση δεν είναι μονάχα διόρθωση των ιχών. Είναι νευροτεχνική διαδικασία. Υπάρχουν πρώιμες και όψιμες φάσεις προσαρμογής. Η αποκατάσταση μεγιστοποιείται με την πρώιμη παρέμβαση, τη σωστή εφαρμογή και τις ρυθμίσεις, τη συνέπειες της χρήσης και την έκθεση σε σύνθετα ακουστικά περιβάλλοντα. Τέλος, η ενημέρωση, η εκπαίδευση, η εξεβουλευτική είναι πάρα πολύ σημαντικές. Πολύ συχνά οι ασθενείς, οι παρήκοοι, μετά από τη χρήση των ακουστικών, ακούνε την οδηγία να τα φοράς συνέχεια για να τα συνηθίσεις. Δεν είναι μόνο θέμα συνήθειας, είναι θέμα θεραπείας, να το πούμε. Σαν να πούμε φυσιοθεραπεία. Αν κανείς έχει για πολύ καιρό να χρησιμοποιήσει κάποιους μυς, χρειάζεται φυσιοθεραπεία για να βελτιωθεί η κατάσταση. Το ίδιο χρειάζεται και με τα ακουστικά. Και το έζησα και οπότε μιλάω και από πείρα. Ευχαριστώ, μου δώσετε λίγο περισσότερο χρόνο. Καλό είναι να έχεις μια